Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Λοιπόν, σίγουρα θα έχεις ακούσει για το Game Dev Experience. Αυτός είμαι εγώ. Θα ήθελα λίγο να ξεκινήσω ένα κανάλι στα ελληνικά, όπου θα μοιράζομαι την εμπειρία μου στο Game Development. Από marketing, events, PR, whatever, μέχρι και launch. Single player, co-op, horror, adventure, puzzles, point and click, διάφορα Kickstarter campaigns και ό,τι άλλο γενικά δουλεύοντας με τους indies. Όπως πολύ ξέρετε, το Νεκρόφωσης βγαίνει, ή μάλλον τώρα που το βλέπεις έχει βγει ήδη, 28 Μαΐου, είναι η καταλυτική ημερομηνία για το τελευταίο main μεγάλο project στο οποίο δουλεύω. Είναι της Dragonis Games και σαν Indie Pump έχω αναλάβει το marketing, brand design και γενικά παρουσίαση της Dragonis Games οπουδήποτε, με τον οποιοδήποτε τρόπο και πρόθεση των παιχνιδιών του Άρη Dragonis. Εκτός από αυτό έχω περάσει από χιλιάδες άλλα παιχνίδια, θα προσπαθήσω να αναφέρω όσα περισσότερα γίνεται γιατί είναι showcase, πήγαν καλά, δεν πήγαν καλά, πώς πήγαν οι συνεργασίες και όλα αυτά. Προφανώς θα χαρώ πολύ να γράψεις σε σχόλια αν κάποια από όλα αυτά τα παιχνίδια γνωρίζεις, αν έχεις παίξει, αν το έχεις αγοράσει, αν το έχεις μισήσει ή αν το έχεις αγαπήσει. Πάμε να δούμε λίγο το πώς ξεκίνησε η διαδρομή μου στο Game Development. Νομίζω ότι ήταν από πάντα. Βαθιά παιδικά χρόνια που θα μπορούσα να πω τώρα, όπου έψαχνα πάντα τρόπο να παίζω video games, να έχω ένα είδος ψυχαγωγίας χωρίς να το πληρώνω, γιατί μην έχοντας πολλά χρήματα, όπως πολλοί από εσάς, καταλαβαίνετε ότι το να πληρώνεις 30 ευρώ, 20 ευρώ κάθε 2-3 εβδομάδες, άμα έχεις και ελεύθερο χρόνο πάρα πολύ, γιατί είσαι πιτσιρικάς, είναι δύσκολο. Οπότε στην ηλικία των 16-17 ξεκίνησα να δουλεύω σε net cafe. Όπου 24 ώρα στο ταμείο, έχοντας και τα games στο ταμείο μου, ήταν η πρώτη επικοινωνία και η πρώτη διαφυγή που θα μπορούσε να πει κανείς ότι ήταν η πρώτη μου επαφή με τα video games σε καθημερινή βάση, από τα οποία πληρωνόμουν και όλος. Κατά κάποιο τρόπο, τουλάχιστον έτσι άρχισα να το ερμηνεύω εγώ. Βγαίνουν καινούργιοι τίτλοι και έλεγα στους ιδιοκτήτες των καταστημάτων, guys, πρέπει να βάλουμε αυτό το game, θα τραβήξει, είναι ωραίο κλπ. Οπότε είναι ένα process το οποίο βίωσα μέχρι και τα 29 μου, γιατί μέχρι και τα 29 ήμουνα σε net cafe. Από γειτονικό net, το NetPoint, στη Λάρισα, μέχρι και Gnet και σαν υπάλληλος, αλλά και μέτοχος έπειτα κατά την πάροδο του χρόνου. Μέσα από τα net cafe λοιπόν ήρθα σε επαφή με εταιρείες όπως Razer, Logitech, Corsair κλπ. Περιφερειακά, οθόνες, εσωτερικά από τα κουτιά, γιατί μέσα σε μια δεκαετία σίγουρα άλλαξαν πάρα πολλά. Οι απαιτήσεις για τα παιχνίδια, ποια ήταν τα trends, πότε βγαίναν, πώς βγαίναν κλπ. Όλο αυτό το καζάνι στο οποίο έβγαζα, το 2014 νομίζω, κατέληξα στην ιδέα το ότι θα ανοίξω gaming site. Ωραίο το gaming site, gamehorizon.gr. Πάνω από 30 ώρες σερί νομίζω είχαμε κάτσει με τον Βασίλη Μπαρμπούζα να βρούμε ονομασία. Ποια θα ήταν η ονομασία καλύτερη που θα τραβούσε περισσότερο. Και το πράγμα που ακόμα και τώρα το θυμάμαι και το ζηλεύω είναι ότι είχα τον χρόνο να σκεφτώ και να κάνω focus μονάχα σε μία ιδέα. Ήμασταν στο Gnet, θυμάμαι, καθόμασταν στα πίσω PC, στη γαλαρία που ήταν σκοτάδι κλπ. Και αφού είχα σχολάσει 12 ώρα το βράδυ, λέω στο Βασίλη, δεν αράζουμε να κάνουμε έρευνα. Άνοιξε 2 free PC. Και αράξαμε μέχρι τις 8-9 το πρωί. Έχουμε κατασταλάξει σε κάποιες ονομασίες. Λέμε πάμε για ύπνο ξανά. Αφού κοιμηθήκαμε, ήρθαμε και οι δύο, ψάξαμε ξανά, ίδια διαδικασία. Δηλαδή ήταν 3 μέρες το περίπου, ίδια διαδικασία, ίδια. Και καταλήγουμε στο gamehorizon.gr, το οποίο ακόμα τώρα είναι live. Μπορείς να μπεις να δεις πόσο χάλια είναι, πόσο δεν έχει συντηρηθεί καθόλου και μπορείς να κράξεις. Ίσως μου δώσεις εσύ το motivation το να πω ότι ίσως χρειάζεται να το ξαναλειτουργήσω την ειδησιογραφία. Και ο στόχος ποιος ήταν, πώς το είχα συνδυάσει εγώ στο κεφάλι μου, ότι μπορώ να φέρω άτομα που θα παίρνουν δωρεάν κλειδιά για οποιοδήποτε παιχνίδι βγαίνει και είναι φρέσκο, πρόσφατο κλπ. Και ταυτόχρονα τους λέω, παιδιά, το μόνο που θέλω είναι να γράψετε ένα αρθράκι σε ένα Google Doc, να το ανεβάσουμε. Έτσι κι αλλιώς το site δεν κάνει monetization. Ελλάδα. Γελάω με monetization σε websites. Λοιπόν, και ταυτόχρονα θα απολαμβάνουμε όλοι μαζί στο net, θα έχουμε δωρεάν ώρες, οπότε ήταν ένα marketing trick για να φέρω και κόσμο στο net, ταυτόχρονα να κάνω και κάτι που γουστάρω, να έχω και free παιχνιδάκια. Όλο αυτό εξελίσσεται όταν γνωρίζω τον ιδιοκτήτη της εταιρείας, Θανάση Ζαχαριάδη. Ακόμα και τώρα έχουμε επαφές, καταπληκτικός άνθρωπος, πολύ σωστός και ωραίος businessman, αλλά δεν είναι το θέμα μας σήμερα εκεί. Ο Θανάσης μου ενημέρωνε πως έχει μια συνεργασία με τη Riot στα πρώτα της βήματα, season 2, αν θυμάμαι καλά, ή 3. Δηλαδή, ακόμα που τους ρούνους νομίζω μόλις είχε βγει το update όπου δεν τους αγόραζες. Λοιπόν,
Και λέω ναι, γιατί όχι, μπορούμε να κάνουμε ένα viewing party 2015, 2016 και 2017, αυτές τις 3 χρονολογίες. Και κάνουμε viewing party στη Λάρισα, στο μπαράκι του, στο Μήλου του Παπά, δίπλα από τα κτέλ. Και γίνεται το πιο επιτυχημένο ελληνικό viewing party που είχε γίνει και τις 2 χρονιές, 2016 και 2017. Γιατί πολύ απλά Θεσσαλονίκη και Αθήνα δεν κατάφεραν συνολικά να μαζέψουν τον ίδιο κόσμο που καταφέραμε εμείς. Οπότε ήδη άρχισε να με μπουστάρει όλο και περισσότερο. Τώρα που το κάνω μοντάζ, καταλαβαίνω ότι το viewing party αποτέλεσε την αρχή να πιστέψω ότι η Λάρισα μπορεί να γίνει το κέντρο του game development και αυτό αποδείχθηκε και με την πρώτη οργάνωση του Joist event Game Dev Meetup, τότε που είχα συνεργασία με το IGDA Greece. Long story short, συνεχίζουμε, πιστεύουμε η Λάρισα μπορεί να είναι η πρωτεύουσα του game development όσο υπάρχουμε εμείς που είμαστε στη Λάρισα και κάνουμε ανάπτυξη video games. Πάμε παρακάτω. Αυτό τότε ήρθα σε επαφή, σε επικοινωνία ατόμων που δεν ήταν απλά στο service, να περάσουμε καλά, να γουστάρουμε, ήταν στη λογική του ότι κάνουμε ανάπτυξη ενός brand. Βλέποντας όλα αυτά τα χρόνια, αυτό παίζοντας WoW, από αρχές Burning Crusade, μπορώ να πω ότι έχω βιώσει εσωτερικά την εξέλιξη της τεχνολογίας, των video games, του narrative γενικά, πώς παίζουν, ποιοι παίζουν και να δω και καινούργιες ηλικίες, οι νέες γενιές, πώς παίζουν, πώς απολαμβάνουν και αντιλαμβάνονται την ψυχαγωγία μέσα από video games. Οπότε το 2019, λίγο πριν το coronavirus, αποφασίζω να ανοίξω ένα site, μια πλατφόρμα όπου θα έρχομαι σε επικοινωνία με τους developers και θα συζητάμε ίσως κάποια collab για το net που δούλευα, για κάποια άλλα events που ίσως θα μπορούσαν να γίνουν στην πόλη μας κλπ. Ναι, το vlogging δεν είναι εύκολο. Πρώτη φορά το κάνω, οπότε προσπαθώ να μιλάω πολύ. Πολλά θα κοπούνε, πολλά δεν θα δεις. Λοιπόν, και αφού κάνουμε όλη αυτή τη φασούλα, ανοίγω το Indie Pump. Παράλληλα, εκείνο το διάστημα ερχόταν ο Άρης Δραγώνης στο net να παίξει λολάκι, WoW, PUBG. Έπαιζε γενικά παιχνιδάκια και ακόμα παίζει. Όσο προλαβαίνει, όταν προλαβαίνει, όταν δεν έχει update, patch fixes κλπ. Ή καινούριες κυκλοφορίες όπως τώρα το Necrophos που ετοιμάζεται. Το ξαναείπα. Απλά το πετάω έτσι για να μην το ξεχάσεις. Ωραία. Γίνεται αυτή η φάση λοιπόν, έρχεται ο Άρης. Παίζει και βγαίνουμε έξω να κάνουμε ένα break. Εγώ από τη δουλειά, γιατί δεν είχα πολύ κόσμο. Ο Άρης ήθελε λίγο να πάρει αέρα. Και αρχίζουμε και πιάνουμε κουβέντα για το τι κάνει, πώς πάει η δουλειά του με το 3D, γιατί πουλάει, φτιάχνει χαρακτήρες, κάπου τους βάζει, πλατφόρμες, ιστορίες. Και μου λέει ο Άρης, φτιάχνουμε 3D χαρακτήρες, τέρατα και ταυτόχρονα φτιάχνουμε έναν κόσμο στην Unreal 4 που κάνω showcase στα μοντέλα, πώς φαίνονται, φωτισμοί, ιστορίες. Του λέω ρε φίλε, δεν δοκιμάζουμε να κάνουμε το game. Και μου λέει ρε φίλε, το σκέφτομαι και εγώ πάρα πολύ καιρό, αλλά είμαι μόνος μου πώς θα το κάνω κλπ. Και υπήρχε μια κουβέντα τέτοια. Για κάποιο καιρό ερχόταν, έπαιζε κλπ. Αλλά δεν είχαμε ξαναθίξει την κουβέντα αυτή. Και γυρνάει και μου λέει μετά από κάνα δίμηνο, μου λέει ρε φίλε, έχω βρει developer. Οπότε ίσως μπορούμε να το ξεκινήσουμε. Του λέω ψήσου. Μέσα εγώ θα αναλάβω website, digital presence, παντού γενικά όπου χρειάζεται. Θα υπάρχει Δραγώνης, το όνομα του παιχνιδιού κλπ. Και μου λέει μέσα. Και ορίζουμε τη συνεργασία μας με το πώς θα πάει το παιχνίδι στο release. Δηλαδή, ούτε αυτός έχει κέρδος, κάνει κάτι που αγαπάει, κάτι που γουστάρει κλπ. Ούτε εγώ έχω κέρδος, κάνω κάτι που γουστάρω, αγαπάω κλπ. Και όταν βγει, και αν πετύχει όλο αυτό, θα είναι ultimate. Και σίγουρα θα μάθουμε αρκετά πράγματα τα οποία θα μάθουμε, ναι, θα είναι άπειρα και πάρα πολύ ωραία και διασκεδαστικά. Έλα που μετά από λίγους μήνες κλειδωνόμαστε στα σπίτια μας. Κλείνει η δουλειά. Δεν πληρωνόμαστε γιατί σαν ελεύθεροι επαγγελματίες στην Ελλάδα. Είναι άλλο θέμα, είναι πολιτικό. Έχει να κάνει με τα οικονομικά, δεν θα μπλέξουμε εκεί. Η ουσία είναι ότι το όνειρο ξαφνικά για μένα μεταφέρεται σε μια λογική. Έχω βιώσιμους 4, 5, 6, 10 μήνες μπροστά μου. Πρέπει να αποδώσει με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Πρέπει να βρω τρόπο να δουλέψει. Έχοντας ήδη μία εμπειρία όπως προανέφερα με διάφορα events, Gnet κλπ. Δούλεψα και λίγο σαν community manager σε παιχνίδια σε πολύ αρχικά στάδια τους, όπως το Escape from Tarkov, Hello Neighbor, να δίνω κλειδιά σε communities, να γράφονται άρθρα κλπ. Οπότε υπήρχε μια πιο εσωτερική επαφή, εκτός από τη Riot και ό,τι άλλο peripheral company πέρασε στο διάβα μου, σε επικοινωνίες, να δω πώς λειτουργούν, πώς είναι το να θέλει ένα brand να υποστηρίξει το άλλο, πώς γίνεται η επικοινωνία γενικά, όχι στην ίδια την πόλη ή στην ίδια τη χώρα, με το ίδιο mentality κλπ. Αλλά πώς γενικά πήγε να πες κάτι. Πώς γενικά υπάρχει η λογική, πάμε να δείξουμε, να επικοινωνήσουμε, να υποφεληθούμε όλοι μας. Λοιπόν, και μπαίνει καραντίνα. Και κάθομαι για 6 μήνες, το μόνο που κάνω, ανοίγω Excel
φύλλα, Google Drive και browsers με 4-5 accounts διαφορετικά και ανεβάζω λογαριασμούς Reddit, Twitter, Facebook, Pinterest, Instagram, GameJolt, σε άλλες πλατφόρμες, σε άλλες γλώσσες. Καθημερινά την πρόοδο του Άρη. Από το πριν το demo, διάφορα updates, μηχανισμούς, κάποια περιβούλωσαν, κάποια όχι. Δηλαδή μπορεί να πω ότι τώρα μετά από 7 χρόνια έχουν γίνει πάνω από 10.000 ποστάκια, μπορεί και περισσότερα, γιατί 7 χρόνια, 300 μέρες είναι 20.000 ποστάκια, αν πούμε ότι κάνουμε κάθε μέρα, έστω ένα. Οπότε σίγουρα υπάρχουν αυτοματισμοί, σίγουρα υπάρχουν διάφορα εργαλεία. Content όμως ήταν το consistency που θέλαμε να ακολουθήσουμε long term. Λέγαμε 6 μήνες είναι για μας, ήταν long term. Τρέχουμε crowdfunding καμπάνια ουλουλέ. Τυχαίνουμε 120% του στόχου μας. Σούπερ. Μας δίνει ένα αρχικό budget 4-5K από όσο ήταν για να πούμε ότι OK, συνεχίζουμε και πληρώνουμε τα έξοδά μας. Κάποια για το παιχνίδι. Όχι για να επιβιώσουμε, να ζήσουμε κλπ. Έπρεπε να βρούμε άλλους τρόπους, άλλες λύσεις, άλλες δουλειές, whatever. Και τι γίνεται μετά? Προκύπτει itch.io που ανεβάζουμε το παιχνίδι μας δωρεάν, το demo. Και μαζεύουμε 1.500 donates από άτομα που παίξαν το παιχνίδι και τους άρεσε. Δεν ήταν σε μία μέρα, ήταν μέσα σε ένα χρόνο και τα μαζέψαμε όμως. Εκτός από αυτό, έβγαλε η Unreal τότε από τις πρώτες νομίζω ανακοινώσεις για το Epic Mega Grant. Είπαμε, δεν θα το χάσουμε. Πρέπει να γίνει η αίτηση, γιατί δεν είναι κάτι super wow, αλλά είναι μια ιδέα, μια προσπάθεια που αν δεν θα δαπανίσουμε 2-3 μέρες, 5 μέρες από τη ζωή μας, ίσως μας δώσει τα προστοζήν και για να αναπτύξουμε το project να μπορέσει να βγει επιτέλους. Γιατί, OK, μπαμ, βουαλά, το πετυχαίνουμε. Εντάξει, 2020 βέβαια κυκλοφορούσαν 6.000 παιχνίδια στο σύνολο στο Steam, τώρα κυκλοφορούν 24.000 παιχνίδια. Οπότε σίγουρα και η Unreal έχει αναπτυχθεί και περισσότεροι indies έχουν βγει, αλλά δοκίμασα. Τώρα το καλοκαίρι θα ανοίξει καινούριο Epic Mega Grant cycle, οπότε go ahead. Γίνεται το Epic Mega Grant, το κερδίζουμε, σίγουρα το χρησιμοποιήσαμε για προώθηση, σίγουρα γράφαμε άρθρα του τύπου ο πρώτος Λαρισαίος που κατέκτησε τον κόσμο ή ο πρώτος Λαρισαίος που έβγαλε την Ελλάδα στο χάρτη των video games, που από τη μία ήταν λίγο cringe όταν τα έγραφα, αλλά από την άλλη έλεγα fun fact. Δηλαδή, έχουμε ιστορίες στην Ελλάδα που πήγαν να γίνουν προσπάθειες από games, από fans, από. Κανένα όμως δεν έχει πετύχει 50.000 wishlists, 60.000 wishlists. Τώρα πάρουμε grant. Ένα βράδυ δεν στέλνω μήνυμα στον SEO της Razer στο LinkedIn και του στείλα μήνυμα, του λέω man, έτσι και έτσι, θέλουμε collab, μας ενδιαφέρει, κάνουμε games, ιστορίες. Χρησιμοποίησα προφανώς στο παρελθόν μου Gnet, ιστορίες, κύκλους, whatever. Μου απαντάει και μου λέει τέλεια ιδέα. Στείλε pitch και το συζητάμε. Σήμερα ήδη ενσωματώνουμε την καινούργια τεχνολογία της Razer, την Haptic και το Chroma SDK στα παιχνίδια όλα που δουλεύουμε. Ανεξαρτήτως αν είναι The Shore με εξωτερικού συνεργάτες όπως Dragonis Games ή εσωτερικό δικό μας. Πού είναι, μπερδεύουμε ακόμα, εκεί. Το Φοργοτινέρας. Και έρχεται η μέρα της κυκλοφορίας του The Shore. Δηλαδή έχουν γίνει όλες αυτές οι συνεργασίες, έχουν γίνει ποστάκια, κάποια posts έχουν πάει viral, κάποια έχουν φάει ban, δεν είναι ακραίο όλο το συναίσθημα και πλησιάζουμε στο release του The Shore. Προφανώς χαϊπαριστήκαμε το ότι έχουμε 60.000 wishlists και στατιστικά στο ίντερνετ, στο Reddit, εκεί, αλλού. Ακόμα δεν είχαμε το AI για να συμβουλευτούμε. Keep note on that. Και λέμε, θα βγάλουμε 3 εκατομμύρια, θα αγοράσουμε Bentley, θα παντρευτούμε και θα έχουμε Ferrari. Δεν πήγε έτσι ακριβώς. Στο launch του παιχνιδιού βγαίνουμε και τρώμε attack από Κινέζους που μας κάναν negative reviews. Γιατί βάλαμε κινέζικα, αλλά ψάξαμε στο Fiverr translator, localizator, ο οποίος θα κάνει το localization στα κινέζικα και δεν πήγε τόσο καλά. Το διορθώνουμε 2-3 μέρες. Υπήρχε έτσι λίγο μια αναμπουμπούλα πώς να διορθώσουμε, πώς να το σώσουμε κλπ. Γιατί εκεί που υπολογίζαμε εκατομμύρια τα φτωχαδάκια, ξαφνικά πέφτουμε σε πολύ λιγότερα νούμερα. Αλλά πάλι αρκετά ικανοποιητικά, γιατί δεν θα επικεντρωθούμε πάρα πολύ σε νούμερα το οικονομικό. Γιατί για να είμαι εδώ, κάπως κατάφερα να επιβιώσω όλο αυτό το καζάνι του game development και γι' αυτό είναι και το κανάλι εδώ. Το ξαναλέω για να το πιστέψω κι εγώ, γιατί είναι λίγο δύσκολο τώρα με δημιουργία content, γιατί πάρα πολλά πράγματα γίνονται και είναι δύσκολο να φορέσεις διαφορετικά καπέλα εκεί που σκέφτεσαι καμπάνια, εκεί που κάνεις το δικό σου παιχνίδι, εκεί που ετοιμάζεις δελτίο τύπου στα ελληνικά, μετά το πας στα αγγλικά και όταν
Όλο αυτό γίνεται από μια ultra μικρή ομάδα που προσπαθεί να καταφέρει όλο αυτό, γιατί όλοι αυτοί που είναι corporate και λοιπά και γνωρίζουν και ξέρουν, μην νομίζετε με πρακτικές σας παίρνουν, με προγράμματα σας παίρνουν για να μην έχουν έξοδα, γιατί όλο αυτό κοστίζει. Να είναι καλά κάποια κρύπτο που κάποτε πήγαν καλά και ίσως και αυτά βοήθησαν, που και εκεί τα παιχνίδια είναι άλλο ζήτημα. Νομίζω ότι και εκεί υπάρχει αρκετό potential. Πιστεύω ότι υπάρχει αρκετό potential, τα crypto games και όλο το digital asset κομμάτι που έρχεται και το digital ownership. Γιατί βλέπουμε πολύ περίεργες εξελίξεις, βλέπουμε πάρα πολλά παιχνίδια τα τελευταία 15 χρόνια. Αγοράζαμε δισκάκια CD. Θέλω προφανώς να τα δείξω, γιατί έχω αρκετά μεγάλη συλλογή από το GTA, Vice City, μέχρι και το Age of Empires το 3 και διάφορα άλλα παιχνιδάκια τα οποία σίγουρα θα μπορούσαν να κεντρήσουν το ενδιαφέρον πολλών. Περνάνε πρώτοι μήνες, βλέπουμε ότι δεν έχουμε συμπληρώσει το καλύτερο χαρτί που θα έπρεπε να προσέξουμε. Να μην πληρώσουμε φορολογία στην Αμερική. Οπότε εκτός από το 30% πληρώσαμε και κάποια άλλα παραπάνω έξοδα στην Αμερική, τα οποία δεν γίναν πίσω, ποτέ δεν γύρισαν. That's okay, long story short, είμαστε σήμερα 2026, εδώ για να κλείσω το πρώτο επεισόδιο, γιατί θα ήθελα να συζητήσω ή να μου πεις αν θα ήθελες να ακούσεις την εμπειρία μου και στα υπόλοιπα παιχνίδια που έχω δουλέψει, που είναι αρκετά, πάνω από 20-25 τίτλοι που έχουν κυκλοφορήσει, άλλοι που είναι ongoing ή κάποιοι που πάτωσαν και δεν βγήκαν ποτέ. Οπότε, για να κλείσω αυτό το επεισόδιο να πω ότι σήμερα 2026 κυκλοφορεί το The Shore ήδη σε κονσόλες. Κυκλοφορεί το The Shore σε πλατφόρμες στο Steam, όπως το GOG, όπως το VK Play και ταυτόχρονα το Necrophosys, το τέταρτο παιχνίδι της Dragonis Games, δηλαδή μόνο μίας εταιρείας, τέταρτο παιχνίδι, κυκλοφορεί σε κονσόλες και DLC. Στην ουσία έχω περάσει από τα στάδια single player, The Shore και Necrophosys, σαν ξεχωριστή εμπειρία. Launching Eresis, το οποίο είναι co-op εμπειρία σε PC. Launching DLC. Τώρα γίνεται, οπότε επικρατεί γενικά πανικός, πάνω από 450 requests έχουμε μόνο από μία φόρμα σε πλατφόρμες όπως το Keymailer, Press Engine, Larkit. Κράτα σημειώσεις. Επειδή τα projects υπάρχουν από day one που υπήρχε λογότυπο γραφικό Steam page, έχουμε και εκεί στο σύνολο περισσότερες από 1000 αιτήσεις από διάφορους influencers. Και πριν βγει το παιχνίδι, ήδη κάνουμε accept με κάποια embargoes για να μην βγει πουθενά content πιο πριν. Αλλιώς θα φάνε punishment οι influencers κλπ. Οπότε το 99% το τηρεί. Έχουμε ξεσκατάρει από Steam Curators ποιοι actual βοηθάν, ποιοι δεν βοηθάν, ποιοι είναι παράλληλα και content creators. Θέλουμε δελτία τύπου για να δείξουμε λίγο και στα πιο traditional media, τύπου κανάλια ή τύπου εφημερίδες, το ότι ok guys, φτιάχνουμε κάτι cool και όλο αυτό μπορεί να πάρει expand. Εκτός από κονσόλες πλέον και PC θα μπορούσε να κυκλοφορήσει επιτραπέζιο παιχνίδι, 3D μινιατούρες, μοντέλα. Καλή ώρα ακόμα και σε τέτοιο μέγεθος. Δοκιμάζουμε, πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν, πολλά πράγματα χτίζονται. Αν σου άρεσε το πρώτο επεισόδιο, το οποίο εδώ και 2 χρόνια σκεφτόμουν πάρα πολύ να ξεκινήσω τέτοιο εγχείρημα, γιατί θεωρώ ότι να κάνω τη δουλειά μου και ταυτόχρονα να μπορώ να δείχνω live το process, το development του Forgotten Eras, την πρόθεση του Necrophosys, συμμετοχή στο σύλλογο και κάνοντας διάφορα events, ίσως θα τραβούσε, δεν ξέρω. Έχω και TikTok, εννοείται, σαν behind the hump, εκεί είναι πιο day-to-day content σε πολύ short format, οπότε και stay creative, όπως λέω και στο podcast, αν δεν το έχεις ακούσει, στο Spotify.